Έρχεται ο Αλέκος από το Παρίσι. Πότε? Αύριο. Σοβαρά? Να επιμείνεις να μείνει εδώ. Δεν θέλω να σκέφτομαι πως εγώ σας χώρισα. Ο γιος σου σ' αγαπάει, Ανδρέα. Γεια σου, Ελή. Είχες καλό ταξίδι? Ναι, είχε καλό καιρό. Αλέκο, γιατί γύρισες? Σου είπα. Με ειδοποίησε ο γιατρός του. Κι εγώ σε είχα ειδοποιήσει, αλλά δεν με πίστεψες. Νόμιζες πως ήταν κόλπο για να σε κάνω να γυρίσεις. Ο γιατρός του μου είπε πως η καρδιά του δεν είναι καλά. Καταλαβαίνεις πως αν μάθει κάτι, αν υποψιαστεί... Καταλαβαίνω. Αλλά δεν μπορώ άλλο. Κοντέψα να τρελαθώ όταν έφυγες. Εμείς το σκοτώσαμε! Μην φεύγεις! Παράταμε! Για να μην έρθει στην κηδεία του πατέρα του, κάτι του έχει συμβεί. Σώπα, παιδί μου, σώπα. Ανησυχώ, θεία. Από χθες το ξημέρωμα εξαφανισμένος. Ελή, πού πας? Περίμενε! Δεν μπορώ άλλο εδώ μέσα, θα τρελαθώ, πρέπει να πάω να τον βρω. Θα τον βρούνε, εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Πότε, Μαρία, πότε? Αν δεν είχε πάθει κάτι κακό θα είχε γυρίσει, που είναι 2 μέρες τώρα. Θα είναι κάπου μόνος του, θα προσπαθεί να συνέλθει. Αστυνομέ. Τι είναι, Πέτρο, τι τρέχει? Το παιδί που ψάχναμε, ο Αλέκος Γεωργιάδης. Το βρήκατε? Με βρέθηκε πριν από λίγο. Μαρία, πες μου που τον έχουνε. Σώπα, αγάπη μου, σώπα. Θέλω να τον ζω, πες μου που τον έχουνε. Ποιος είναι αυτός ο κύριος? Ο φίλος της Μαρίας. Ένας Αιγυπτιώτης αριστοκράτης. Ρομπέρτο τον λένε. Ρομπέρτο Ντενόγια. Γεννήθηκε στην Αίγυπτο. Από πλούσια οικογένεια, αριστοκρατική, που αργότερα ξέπεσε. Είναι κοσμικός. Πολύγλωσσος, πολυταξιδεμένος. Ζει άνετα, χωρίς να φαίνεται από πού προέρχονται οι πηγές του. Θέλω να σας μιλήσω για ένα τηλεφώνημα. Μια μέρα πριν έρθει ο Αλέκος από το Παρίσι, μιλούσατε στο τηλέφωνο με τον φίλο σας, τον κύριο Ντενόγια. Λέγατε πως η επιστροφή του Αλέκου θα είναι καταστροφή και ότι κάτι μπορεί να γίνει. Είσαι σίγουρη ότι άκουσε το τηλεφώνημά μας? Δηλαδή, ήξερε όλα όσα είπαμε? Λέξη προς λέξη. Προφανώς το τηλέφωνο ήταν παγιδευμένο. Αλλά από ποιον? Και πώς το έμαθε αυτός? Λες να τον έβαλε ο καθηγητής? Αυτόν θα βάζε. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Τελικά τι του είπες? Την αλήθεια. Αυτό που φοβόμασταν και λέγαμε για καταστροφή. Τι να έκανα, να τον άφηνα να πάει στην αστυνομία? Καλά έκανες. Τουλάχιστον να αποφύγουμε το σκάνδαλο. Θα το αποφύγουμε? Ρομπέρτο, αυτός λέει πως ο Αλέκος δολοφονήθηκε. Πού το στηρίζει? Δεν ξέρω, πάντως μιλάει με σιγουριά. Ξέχνα τον, ας τον να λέει ό,τι θέλει. Με συγχωρείς. Ναι. Απόψε, ναι. Όχι, είναι σφραγισμένα. Θα ταξιδέψω μόνο τους. Δεν χρειάζεται. Τι είναι αυτό? Αυτό δεν είναι που έφτιαχνες? Ναι. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Εκείνο το βράδυ ο Αλέκος ήρθε να με βρει. Ένας γείτονας τον είδε να χτυπάει το κουδούνι. Λίγες ώρες πριν πεθάνει. Ήρθε από το σπίτι, αστυνομέ. Χρειάστηκε βοήθεια.
Και δεν σε βρήκε σπίτι. Γύρισα μισή ώρα αργότερα. Μια φορά χρειάστηκε τη βοήθειά μου κι εγώ. Όλα αυτά τα χρόνια περίμενα μια ευκαιρία να του ανταποδώσω όλα όσα έχει κάνει για μένα. Μια φορά που μου δόθηκε, γιατί έπρεπε να αργήσω εκείνο το βράδυ? Γιατί ειδικά εκείνο το βράδυ? Παιδί μου, δεν είναι ώρα να τα σκέφτεσαι αυτά. Μου στοίχησε πολύ, αισθανόμαι. Το βλέπω. Έλα, κάθισε. Μπορώ να σας πάρω ένα τσιγάρο? Πάρε. Ξέρω ότι δεν είναι της ώρας, αλλά τώρα που είσαι νέος μην το συνηθίζει το ρημάδι. Αστυνομέ, μπορεί ο Αλέκος πράγματι να αυτοκτόνησε. Εσύ το είχες αποκλείσει. Ναι, τότε όμως δεν ήξερα όσα ξέρω τώρα. Μπορεί. Το περίστροφο όμως που το βρήκε? Δεν ξέρω. Μπορεί να το πήρε από το σπίτι κρυφά όταν έφυγε. Αν είναι έτσι, πρέπει να δεχτούμε ότι έφυγε από το σπίτι του αποφασισμένος να αυτοκτονήσει. Τότε γιατί ήρθε σπίτι σου, γιατί ήρθε να σε βρει? Παιδί μου, το όπλο που βρέθηκε είναι ένα Smith & Wesson. Είχε ποτέ ο Αλέκος τέτοιο όπλο? Ο Αλέκος δεν είχε καμία σχέση με όπλα. Ο πατέρας του ίσως? Με το καθηγητής. Τώρα που το σκέφτομαι, δεν νομίζω. Αποκλείεται να πήρε το όπλο από το σπίτι του, ούτε από κάπου αλλού. Άρα καταλήγουμε πάντα στο ίδιο συμπέρασμα. Ο φίλος σου δεν αυτοκτόνησε. Ποιος τον δολοφόνησε όμως? Αυτό πρέπει να το βρούμε. Και θα το βρούμε, να είσαι σίγουρος. Εντάξει. Έχει έρθει από εδώ τελευταίο ο Αλέκος. Ο Αλέκος? Σε επισκέφτηκε? Έχει έρθει μια-δυο φορές. Πότε? Πριν καιρό, πριν φύγει για το Παρίσι. Τώρα τελευταία έχει έρθει? Όχι. Πώς βρέθηκε αυτό εδώ? Τι είναι αυτό? Μια χάντρα από το κομπολόι του Αλέκου. Πώς βρέθηκε εδώ? Δεν ξέρω. Και δεν καταλαβαίνω κιόλας. Γιατί πρέπει να είναι από το κομπολόι του Αλέκου? Το ξέρω ότι είναι δικό του. Έχει μια άγκυρα σκαλισμένη πάνω. Μόνος του το σκάλισε, το σκάλιζε μήνες. Αν αυτή η χάντρα βρίσκεται εδώ μέσα ένα χρόνο, τότε μάλλον πρέπει να διώξω την καθαρίστριά μου. Γιατί μου λες ψέματα, Ρομπέρτο? Θυμάσαι το βράδυ που βγήκαμε όλοι μαζί? Το βράδυ που πέθανε ο καθηγητής? Ναι. Τι προσπαθείς να μου πεις? Το βράδυ που εξαφανίστηκε το είχε μαζί του. Πότε ήρθε? Ήρθε εκείνο το βράδυ, ξημερώματα. Και σένα έψαχνε. Μου είπε ότι πέρασε από το σπίτι σου, αλλά δεν το άνοιξες. Ήτανε σαν τρελός. Θεωρούσε τον εαυτό του υπεύθυνο για το θάνατο του πατέρα του. Δηλαδή στα είπε όλα? Ναι. Προσπάθησα να τον ηρεμήσω. Δεν άκουγε τίποτα. Μου είπε ότι ήθελε να αυτοκτονήσει. Μου ζήτησε ένα όπλο. Ρομπέρτο, τι λες? Προσπάθησα να τον κρατήσω εδώ. Δεν τα κατάφερα. Έφυγε σαν κυνηγημένος. Φυσικά όπλο εδώ δεν υπήρχε. Αλλά φαίνεται ότι βρήκε αλλού. Και γιατί μου το έκρυψες? Γιατί δεν μου το είπες? Τι θα ωφελούσε αν στο έλεγα? Δεν ήθελα να νιώσεις άσχημα όπως εγώ. Δεν φταίμε εμείς τίποτα. Ούτε εσύ που δεν το άνοιξες, ούτε κι εγώ που δεν τον πήρα στα σοβαρά. Έπρεπε να μου το έχεις πει. Θα στο έλεγα αργότερα που θα ήμασταν πιο ψύχρεμοι. Μα τι σκέφτηκες, αγάπη μου? Πες μου, τι σκέφτηκες? Τίποτα. Μόνο τρόμαξα. Γιατί?
Δεν ξέρω. Ποιος είναι? Ο νεαρός προστατευόμενος του καθηγητή. Γνωριζόμαστε οι δυο μας. Τι θέλετε? Να μου ξεκαθαρίσεις μερικά πράγματα. Η Μαρία μου είπε πως πήγες χτες και τη βρήκες. Και χωρίς καμία ντροπή της ομολόγησες πως μας παρακολουθείς. Μπορώ να μάθω το λόγο? Δεν παρακολουθώ κανέναν. Το τηλεφώνημα το άκουσα τυχαία. Αν δεν είχε συμβεί αυτό στο φίλο μου, δεν θα είχα ασχοληθεί. Αυτό που συνέβη στον Αλέκο δεν έχει καμία σχέση με το τηλεφώνημα που άκουσες. Αυτό προσπάθησα να διαπιστώσω. Το διαπίστωσες? Αυτό είναι δική μου δουλειά. Άκου νεαρέ. Παρακολουθείς ξένα τηλέφωνα. Τις κινήσεις, τα ραντεβού μας. Επεμβαίνεις στη ζωή ανθρώπων χωρίς να σου το ζητήσει κανένας. Τι νομίζεις ότι είσαι? Ό,τι θέλω είμαι. Το ξέρεις ότι αυτό που κάνεις είναι παράνομο? Κάντε μου μείνεις. Σέβομαι τη σχέση που είχες με την οικογένεια του καθηγητή, γι' αυτό και το σταματάω εδώ. Τη Μαρία όμως δεν θα την ξαναενοχλήσεις. Αυτό ήρθα να σου πω. Ήρθε για να μάθει τι άλλο ξέρεις. Έμαθε πως τους παρακολουθούσες και ανησύχησε. Η Μαρία του είπε πως ψάχνεις για το θάνατο του Αλέκου. Της είπα πως ξέρω και για τον παράνομο δεσμό του Αλέκου με την Έλλη. Γι' αυτό και εκείνη σου μίλησε με αυτή την ευκολία. Άρα ο Ντενόγιας δεν ήρθε γι' αυτό. Για το θάνατο του Αλέκου ενδιαφέρεται. Η Έλλη Γεωργιάδου ξέρουμε πως δεν κούνησε από το σπίτι μετά την κηδεία του σύζυγου της. Ναι, αυτό είναι σίγουρο. Είναι χάλια. Εκτός από τις κηδείες, όλες τις άλλες ώρες είναι κλεισμένη στο δωμάτιό της. Τι σκέφτεστε? Τίποτα. Ποιος θα είχε να ωφεληθεί από το θάνατο του Αλέκου? Οι κληρονόμοι του. Μα ο Αλέκος δεν είχε δική του περιουσία, άρα ούτε και κληρονόμους. Λάθος. Από τη στιγμή που πέθανε ο πατέρας του, αυτός ήταν ο κληρονόμος του. Αυτός και η χείρα. Η Έλλη δεν θα έκανε ποτέ κακό στον Αλέκο. Και εγώ αυτό πιστεύω. Έλα κύρα μου, πιες λίγο γάλα. Κάτσω να σου κάνω παρέα. Η αδελφή μου έφυγε. Θα ξανάρθει το απόγευμα, είπε. Εδώ θα είναι συνέχεια, μην ανησυχείς, δεν σε αφήνουμε μόνη σου. Έλα, πιες τουλάχιστον λίγο γάλα. Μη παραιτήσει, κορίτσι μου, πρέπει να συνέλθεις. Δεν έχω δύναμη, Μαριέτα. Έμεινα ολομόναχη. Έχεις την αδερφούλα σου. Έχει τη μια την άλλη σας. Πάντα ήσασταν τόσο δεμένες, σας βλέπω και σας καμαρώνω. Σιγά σιγά θα συνέλθεις και θα συνεχίσεις τη ζωή σου, θα δεις. Δεν έχω ζωή πια. Δεν τη θέλω τη ζωή μου. Δίνω να σε ρωτήσω κάτι. Αμέσως. Την περασμένη Τρίτη, ξημερώματα Τετάρτης, άκουσες κουδούνι να χτυπάει? Πού να θυμάμαι τώρα. Σε παρακαλώ, προσπάθησε να θυμηθείς. Αν είχε χτυπήσει θα το άκουγα. Άρα δεν χτύπησε. Θα το άκουγα σίγουρα.
Το ακούω το κουδούνι, χτυπάει δίπλα στο δωμάτιό μου. Γιατί με ρωτάτε? Τίποτα. Ένας φίλος είπε ότι πέρασε και... τίποτα, άστο. Δεν κόβει αυτό το πράγμα. Φέρε μου τ' άλλο το μαχαίρι και το κοφτέρο που το έβαλες. Εκεί από κάτω. Άνοιξε σιρτάρι. Δεν είναι εδώ. Ορίστε. Πού μου ανακατεύει συνέχεια τα πράγματα. Τίποτα δεν μπορώ να βρω πια εδώ μέσα. Να το. Εσύ βάζεις όπου βρίσκει με τα φωνάζεις εμένα. Για πρόσχε τη γλώσσα σου. Τι κάνει η αρχόντισσα της κουζίνας? Όλο γκρινιάζει. Καλά κάνω. Γέρασα και γκρινιάζει. Καλώς τον μου. Εμένα μου αρέσει που γκρινιάζεις. Τι κάνεις, έχεις φάει? Ναι. Για άλλο ήρθα. Θέλω να δω την κυρία Έλλη. Δεν είναι καλά, παιδί μου, δεν θα σε δεχτεί. Αν της πεις εσύ, πήγαινε πες στη Θεία, σε παρακαλώ. Να της πω, αλλά μην περιμένεις. Σαν τρελή κακομοίρα. Όλο κλαίει και είναι στο κρεβάτι. Δεν είναι και λίγο αυτό που τη βρήκε. Δεν τέλει βλέπει κανένα. Μόνο αδερφή της και θεία σου. Γιατί ήρθες? Να σας δώσω τα συλληπιτήριά μου. Μόνο γι' αυτό? Και να σας πω πως πραγματικά λυπάμαι. Η Μαρία μου είπε πως πέρασες από το σπίτι της. Πως της είπες πως τον Αλέκο το σκότωσαν. Νομίζεις πως θα μπορούσα να κάνω κακό στον Αλέκο? Όχι βέβαια, ούτε καν. Μα δεν με νοιάζει τι σκέφτεσαι. Δεν με νοιάζει τι σκέφτεστε όλοι σας. Γιατί κανείς δεν μπορεί να καταλάβει. Κανείς. Συγγνώμη. Δεν σκέφτηκα ποτέ ότι... Πιστεύεις πως τον Αλέκο τον σκότωσαν? Υποπτεύεσαι κάποιον? Δεν μπορώ να υποπτευθώ κανέναν. Είσαι όμως βέβαιος ότι τον σκότωσαν? Γιατί? Πες μου. Γιατί δεν μπορώ να δεχτώ πως αυτοκτόνησε. Δεν αυτοκτόνησε. Εγώ τον σκότωσα. Ξέρεις τι έγινε εδώ μέσα εκείνο το βράδυ? Ξέρεις πως πέθανε ο άντρας μου? Ξέρεις γιατί έφυγε ο Αλέκος? Ξέρεις? Εγώ φταίω. Εγώ φταίω για όλα. Εγώ φταίω για όλα. Έλα, παιδί μου. Σώπα. Πήγαινε. Καλώς είναι. Δεν σε περίμενα. Μαρία, τι έχεις? Αγάπη μου, τι σου συμβαίνει? Γιατί δεν μιλάς? Πρέπει να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα. Να ξεκαθαρίσουμε. Σ' ακούω. Εμένα δεν ήρθε στο σπίτι μου ο Αλέκος, Ρομπέρτο. Μα μου το είπε ο ίδιος. Πέρασε και δεν του άνοιξες, είπε. Γιατί μου λες ψέματα? Γιατί να σου πω ψέματα, αγάπη? Δεν ξέρω. Αλλά κάτι μου κρύβεις και αυτό με τρελαίνει.
Δεν αντέχω πια. Από τη στιγμή που στο είπα, συνέχεια τα ίδια. Τίποτα δεν μου είπες. Αν δεν έβρισκα τη Χάντρα, δεν θα μου έλεγες τίποτα. Τέλος πάντων, τι πιστεύεις? Θες την αλήθεια? Πιστεύω αυτό που λέει η αδελφή μου. Ότι ο Αλέκος δεν αυτοκτόνησε. Ότι κάποιος τον σκότωσε. Πες μου τώρα πως τον σκότωσα εγώ. Μαρία, γιατί δεν μιλάς? Αυτό σκέφτηκες? Μαρία, σε ρωτάω. Εμένα υποπτεύεσαι? Ναι. Έλα, Πέτρο. Τι? Πού? Εντάξει, πηγαίνω από εκεί. Ακούω, Πέτρο. Μαχαιριές στο στήθος στην περιοχή της καρδιάς. Τώρα ο δράστης τον χτύπησε με ιδιαίτερη μανία και ο θάνατος επήλθε στις 2 με 4 τα ξημερώματα, είπε ο ιατροδικαστής. Μάλιστα. Και εμείς τον υποπτευόμασταν για δολοφόνο. Λέγε. Μαχαίρι δεν βρέθηκε ποτέ. Δεν υπάρχουν σημεία διαρρήξεως στο σπίτι, ούτε λείπουν αντικείμενα αξίας. Το βλέπω. Τώρα φοράει τα ρούχα που προφανώς κοιμότανε και άκουσε κάποιο θόρυβο, σηκώθηκε ή άνοιξε να υποδεχθεί τον επισκέπτη του. Το βράδυ θα έχει στην έκθεση. Εντάξει, Λευτέρη. Βρέθηκε κάτι άλλο? Ένα μισοκαμμένο τσιγάρο και ένα σπασμένο ποτήρι στο πάτωμα. Τα έχω στείλει όλα για έρευνα. Τσιγάρο? Που σημαίνει ότι μάλλον θα ήταν και κάποιος γνωστός του. Σε αυτού σκέφτομαι και τις αδελφές Μοντεσάντου, αλλά υπάρχουν και πάρα πολλοί άλλοι γνωστοί. Φοβάμαι ότι είναι πολύ μεγάλος αυτός ο κύκλος. Μπορεί να φτάσουμε μέχρι τους ύποπτους του μελετείου. Να σας ρωτήσω, λέτε αυτή η δολοφονία να έχει σχέση με εκείνες του καθηγητή και του γιού του? Πολύ πιθανόν. Αυτή τη φίλη του, τη Μοντεσάντου, την ειδοποιήσατε? Ναι, της τηλεφώνησα εγώ, αλλά δεν φάνηκε. Ναι. Περίεργο. Με ζητήσατε? Ναι, θα ήθελα να σας μιλήσω. Περάστε. Ευχαριστώ. Συγγνώμη που σας ενοχλώ μια τέτοια στιγμή. Καταλαβαίνω. Καθίστε. Σας ακούω. Θα ήθελα να σας ρωτήσω για τον κύριο Ντενόγια. Ήσασταν αραβωνιασμένοι? Όχι ακριβώς. Τέλος πάντων, ήμασταν ζευγάρι. Το τελευταίο καιρό είχε κάποια ανησυχία? Είχε εκφράσει κάποιο φόβο? Όχι. Είχε εχθρούς? Μήπως είχε δεχθεί κάποιες απειλές? Όχι, δεν είχε εχθρούς, ούτε δεχόταν απειλές. Πότε τον είδατε τελευταία φορά? Χθες. Στο σπίτι του. Έφυγα κατά τις 9. Και μετά πήγατε σπίτι σας? Όχι, ήρθα από εδώ. Η αδελφή μου είναι άρρωστη. Μετά το θάνατο του συζύγου της δεν μπόρεσε να συνέλθει. Μέχρι τι ώρα μείνετε μαζί της? Θέλετε να μάθετε αν ήμουν εδώ την ώρα του φόνου? Αν έχω άλοθη? Όχι, δεν έχω. Αν πιστεύετε ότι εγώ τον σκότωσα, δεν μπορώ να αποδείξω το αντίθετο. Ηρεμήστε, δεν σας υποπτεύομαι. Ήρεμη είμαι. Απλά λέω ότι δεν μπορώ να σας πείσω ότι δεν τον σκότωσα εγώ. Μέχρι τι ώρα μείνετε μαζί της? Μέχρι τις 11. Και κατά τις 12 ήμουν στο σπίτι. Άρα έχετε άλοθη. Ο φόνος έγινε πολύ αργότερα. Όταν γυρίσατε σπίτι θα σας είδε η υπηρετριά σας. Μπορεί. Αλλά δεν συναντηθήκαμε, μάλλον θα κοιμόταν. Μπορεί όμως να σας άκουσε. Μπορεί. Μάλιστα. Δεν θα σας κουράσω άλλο. Ίσως θα πούμε κάποια άλλη φορά. Σας ευχαριστώ πολύ. Να σας ρωτήσω κάτι ακόμη. Τι δουλειά έκανε ακριβώς ο κύριος Ντενόγια? Επιχειρήσεις.
επιχειρήσεις. Μην με ρωτήσετε λεπτομέρειες, ούτε εγώ ξέρω. Ευχαριστώ πολύ. Αντίο σας. Γεια σας. Τόσος πλούτος και τόσος θάνατος. Με προβλημάτισε πολύ η στάση αυτής της γυναίκας. Δεν υπερασπίστηκε τον εαυτό της. Ούτε προσπάθησε να με πείσει πως έχει άλοθη. Ίσως ήταν σοκαρισμένη. Ναι, έδειχνε αδιάφορη, αλλά δεν ήταν. Το πρόσωπό της ήταν τρομοκρατημένο. Φοβόταν. Έτρεμε. Δεν την ενδιαφέρει να με πεις πως είναι αθώα. Σαν να μην φοβόταν για τον εαυτό της, αλλά για κάποιον άλλον. Για ποιον? Αυτό είναι το ερώτημα, Αγγελική. Για ποιον? Τι έχουμε, Σέργια? Θυμάσαι που σου έλεγα για εκείνον τον ορφανό και τον μαυροκέφαλο που ήταν μπλεγμένοι στην υπόθεση Μονέβη? Ναι, τους λαθρέμπορους. Και ο δικός σου Ντενόγια μαζί? Για τον Ντενόγια είπες ότι δεν έχει αποδειχτεί ανάμειξη. Άκου τώρα να δεις. Τον ορφανό τον φάγανε στη Θεσσαλονίκη, στο είπα. Χθες έμαθα πως και ο μαυροκέφαλος σκοτώθηκε σε ένα μυστήριο τροχαίο στην Κρήτη. Σήμερα μαθαίνω πως και ο Ντενόγια βρέθηκε σκοτωμένος. Λες να έχει σχέση με τους θανάτους των άλλων δύο? Ξέρω εγώ, λέω. Όσους ύποπτους είχα στην αρχή, ένας την κάνει για τα θυμαράκια. Μπορεί να είναι και τυχαίο, ο δικός σου να μην έχει σχέση. Μπορεί και να μην είναι. Τελικά να τον καθάρισαν οι δικοί του και εγώ ψάχνω ψήλους στα χείρα. Τα μάθες. Καλά λένε πως άμα σου ήρθε ένα σου έρχονται κι άλλα χειρότερα. Τι ήταν αυτό που μας βρήκε πάλι σήμερα? Τι να σου πω, ρε θεία. Κάποιος σας έχει μουτζώσει εδώ μέσα. Η Έλλη πώς είναι? Πώς να είναι, τι να πω, χάλια, τι να πω. Από το κακό στο χειρότερο. Φοβάμαι πως θα τρελαθεί, Άγγελε. Μη λες τέτοια, ρε θεία. Αν έβλεπες τα μάτια της, πότε θολά στο κενό και πότε σπιθίζουνε σαν της τρελής. Και από εκεί που δεν κουνιόταν από το κρεβάτι, τώρα σηκώνεται τις νύχτες και πηγαίνόρκεται πάνω κάτω όλη τη νύχτα. Να δεις που θα έχουν άσχημα ξεμπερδέματα όλα αυτά. Η αδερφή της? Πάνω είναι και εκείνη η άμυρη. Έχω και τούτη τη μικρή, τα μυαλά της αλλούνταλου. Με βρήκε πάνω στην αναστάτωση και τα έχει ανακατέψει όλα. Βάρια! Πού είσαι, έλα εδώ! Λείπει ο γάτος, χορεύουν τα ποντίκια. Τι θέλεις? Εσύ έβγαλες χθες το βράδυ τα μαχαιροπύρουνα από το πλυντήριο? Εγώ, ποιος? Το μαχαίρι για το κρέας, εκείνο το καυτερό που είχαμε, πού το έβαλες? Εκεί που το βάζουμε πάντα. Δεν είναι εδώ. Πού το έβαλες? Εγώ εκεί το έβαλα. Εσύ παίρνεις και αφήνεις αλλού. Βρέαντε από εδώ που θα μου πεις εμένα. Άντε δρόμο. Άμα πια εδώ μέσα. Πού τις βρίσκουν αυτές τις ξένες και τις βάζουν στα σπίτια τους? Άκουσες γλώσσα? Τι σου έλεγα? Για την Έλλη που δεν είναι καλά. Α, ναι. Χθες βράδυ τριγύρναγε στο σπίτι σαν βρικόλακας. 4 η ώρα το πρωί ξύπνησα και την άκουσα να πηγαινόρχεται πάνω κάτω όλη τη νύχτα. Ανεβοκατέβαινε τις σκάλες. Καλά, και πώς ξέρεις ότι ήταν η Έλλη? Την είδες? Ποιος άλλος, βρε Άγγελη? Έμεινε και κανένας άλλος σε αυτό το σπίτι? Πάλι ήρθε. Ποιος? Αυτός από την αστυνομία. Κάτσε εσύ. Εμένα θα θέλει. Η κυρία Μοντεσάντου παραδέχτηκε πως ο μνηστήρας της είχε γνωριμίες με τον Μαυροκέφαλο και τον Ορφανό. Και όχι μόνο με αυτούς. Της έδειξε και τη φωτογραφία ενός τρίτου λαθρέμπορου και τον αναγνώρισε και αυτόν. Ποιανού τη φωτογραφία της δείξατε? Του γυναικάδελφού μου. Του κουνιάδου μου. Μου είχε δώσει 2 φωτογραφίες για να του βγάλω ένα πιστοποιητικό. Α, Αγγελικούλα, θύμισε μου να μην τον ξεχάσουμε τον άνθρωπο. 2 λεπτά δηλαδή. Πιστεύετε πως αυτή η κυρία έχει λόγο να σας λέει ψέματα? Νομίζω ότι της ήρθε μάνα εξ ουρανού η υποψία μου ότι οι λαθρέμποροι σκότασαν τον Ντενόγια. Γιατί όμως? Προφανώς για να στρέψει την αστυνομία στο λάθος δρόμο που νομίζει ότι έχουμε πάρει. Τι συμφέρον έχει από αυτό, τι λόγο? Κάποιον πολύ σοβαρό. Για να φτάσει να σπηλώσει τη μνήμη του αγαπημένου της. Προσπαθεί να κρύψει τον πραγματικό ένοχο.
Ακριβώς. Που σημαίνει ότι πρώτον γνωρίζει τον δολοφόνο και δεύτερον θέλει να τον καλύψει. Άρα ενδιαφέρεται για αυτόν. Αποκλείεται να είναι η ίδια η δολοφόνος. Έχει άλοθη. Και έπειτα δεν προσπάθησε να προστατεύσει τον εαυτό της, να τον υπερασπιστεί. Κάποιον άλλο προσπαθεί να καλύψει. Ναι. Έλα Μαρία. Πού? Κατευθείαν στη σήμανση. Ναι, έρχομαι και εγώ από εκεί. Έλα. Βρέθηκε ένα μαχαίρι σε έναν υπόνομο κοντά στο σπίτι του Ντενόγια. Μπορεί να είναι και το όπλο του εγκλήματος. Άγγελε, ξύπνα. Τι έγινε? Είπανε στις ειδήσεις ότι βρήκαν ένα μαχαίρι κοντά στο σπίτι του Ντενόγια και το εξέτασα. Είναι αυτό που χρησιμοποίησε ο δολοφόνος. Τι μαχαίρι είπανε? Ένα κουζινομάχαιρο. Πρέπει να πάω κάπου. Πού πας, παιδί μου? Πώς έτσι, παιδί μου, μες τη νύχτα? Άρρωστος είσαι? Όχι, μια χαρά είμαι. Μια χαρά και δύο τρομάρες, δεν σε βλέπω. Κίτρινο σαν το θιάφι και τρέμεις. Δεν έχεις πυρετό πάντως? Εντάξει με θεία. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Τι έγινε? Θέλω να μου πεις. Το μαχαίρι που έψαχνες προχθές, το βρήκες? Ποιο μαχαίρι? Εκείνο που έψαχνες και ρώταγες στη Βάρια. Πάει αυτό, θα το πέταξε ξεμυαλισμένη στα σκουπίδια. Καλά, εσένα τώρα τι σε κόφτει από δίνει το μαχαίρι? Το μαχαίρι χάθηκε την προηγούμενη νύχτα. Ναι, τότε. Αλλά γιατί ρωτάς? Τι έπαθες, παιδάκι μου? Ήρθες νυχτιάτικα να με ρωτήσεις για το μαχαίρι? Θεία, εκείνο το βράδυ μου είχες πει πως άκουγες την κυρία Έλλη να βηματίζει πάνω κάτω. Ναι. Και εκείνο και κάθε βράδυ. Χούι της έγινε να περπατάει πάνω κάτω μες τη νύχτα. Δεν έχει ύπνο η δύστιχη. Είσαι σίγουρη πως ήταν αυτή που περπατούσε? Τι σε νοιάζει εσένα, παιδί μου? Έχω λόγους που ρωτάω, θεία. Τι λόγους? Θέλω να μου πεις πως είσαι σίγουρη πως ήταν αυτή και όχι κάποια άλλη. Ποια άλλη, αφού? Η αδερφή της ίσως. Μα εκείνη είχε φύγει από τις 11. Και αν είχε ξαναγυρίσει? Θα την έβλεπα το πρωί εδώ, θα την έβλεπα. Μπορεί να ήρθε μες τη νύχτα και να ξανάφυγε. Δεν είσαι καλά, καμάρι μου. Σ' είδα εγώ από τη στιγμή που μπήκες. Θεία, πρέπει να μιλήσω στη Μαρία, είναι πανώ. Τέτοια ώρα στα καλά σου, εσύ τώρα ούτε να το συζητάς. Πρέπει να της μιλήσω, θεία. Περίμενε, πού πας, Άγγελε! Έλα στα σύγκαλά σου, παιδί μου. Δεν είναι ώρα τώρα για τέτοια. Η κυρία άλλη δεν είναι καλά. Τι συμβαίνει? Συγγνώμη, Μαρία μου, ανιψιός μου. Άσε μας λίγο μόνος με τον ανιψιό σου, Μαριέτα. Τι θέλεις? Συγγνώμη για την ώρα, αλλά ήθελα να σας δω. Για το θάνατο του φίλου σας, του κυρίου Ντενόγια. Παριστάνεις τον αστυνομικό τώρα? Τις προάλλες ήρθες να με ανακρίνεις για το τηλεφώνημα. Τώρα θες να με ανακρίνεις και για τον Ρομπέρτο? Να σας βοηθήσω θέλω. Κινδυνεύετε. Εγώ? Η αστυνομία ερευνά τη δολοφονία του. Αυτή είναι η δουλειά της. Το μαχαίρι που βρήκανε, το μαχαίρι με το οποίο τον σκοτώσανε ήταν αυτού του σπιτιού. Κάποιος το πήρε από εδώ μέσα. Εκείνη τη νύχτα χάθηκε. Η Μαριέτα και η Βάρια το ψάχνανε. Ο δολοφόνος το πήρε από εδώ μέσα. Αυτό το έμαθες από την αστυνομία? Η αστυνομία δεν το ξέρει ακόμα. Θα το μάθει όμως. Θα το πεις εσύ? Εγώ να σας βοηθήσω θέλω μόνο. Αν το σκοτώσατε εσείς... Εγώ? Νομίζω ότι τον σκότωσα εγώ. Μαρία. Φύγε σε παρακαλώ. Όχι. Περίμενε, μη φεύγεις. Εσύ ήσουν φίλος του. Τον αγαπούσες και εκείνος αγαπούσε. Είχε τη φωτογραφία σου στο δωμάτιό του. Έλενα, αργά, πήγαινε πάνω. Ήσουν ο μόνος του φίλος. Εσύ. Που τον αγαπούσες όσο κι εγώ. Θα έκανες το ίδιο. Το ξέρω. Το ξέρω. Δεν είναι καλά, Ναι, είναι πολύ άρρωστη. Δεν ξέρω αν θα καταφέρει να ξαναβρει τον εαυτό της.
Αύριο θα έρθει ο γιατρός να την πάμε σε κλινική. Θα πας στην αστυνομία? Όχι. Τι θα κάνεις? Δεν ξέρω. Τίποτα. Σκέφτηκα πολύ αυτά που συζητήσαμε χθες το βράδυ. Για τις επαφές του αραβωνιαστικού σας με τους λαθρεμπόρους. Σας είπα ότι ήξερα. Και με μεγάλη προθυμία ομολογώ. Αναγνωρίζατε αυτούς τους ανθρώπους με μεγάλη ευκολία. Ακόμη και έναν ήσυχο βιοπαλαιστή που σας έδειξα. Τον κουνιάδο μου. Μάλλον θα έκανα λάθος. Δεν πρόκειται για λάθος. Σας ήταν πολύ βολικό να φορτώσουμε το θάνατο του αραβωνιαστικού σας στους λαθρεμπόρους. Δεν καταλαβαίνω. Θα σας το πω απλά. Πιστεύω πως γνωρίζετε τον δολοφόνο και θέλετε να τον καλύψετε. Πιστεύετε ότι είμαι εγώ? Κάθε άλλο. Γι' αυτό είμαι σίγουρος. Απλώς πιστεύω ότι ο δολοφόνος είναι ένα πρόσωπο που σας ενδιαφέρει και θέλετε να τον προστατεύσετε. Κοιτάξτε, καταλαβαίνω ότι κάνετε τη δουλειά σας, αλλά... Μπορώ να δω την αδερφή σας? Όχι. Δεν είναι καλά. Σε λίγο περιμένουμε τον γιατρό να την πάμε σε μια κλινική. Καταλαβαίνω, αλλά πρέπει να τη δω. Αποκλείεται. Δεν μπορεί να δει κανέναν. Έχετε την καλοσύνη να τη φωνάξετε? Δεν χρειάζεται να την ανακρίνετε, αστυνόμε. Το ξέρετε ότι το έκανε η Έλλη. Και χωρίς να τη ρωτήσετε θα σας το πει από μόνη της. Το λέει σε όλους με υπερηφάνεια για την πράξη της. Βρήκατε το μαχαίρι, Ναι. Δεν χρειάζεται να ψάξετε άλλο. Δικό μας είναι. Από το σπίτι το πήρε. Δεν σας το είπε ο φίλος του Αλέκου? Το ξέρει ο Αγγέλος. Τελικά αυτός είναι πιο εντάξει από ό,τι νόμιζα. Θα σας τα πω όλα για να τελειώνουμε. Το βράδυ που μάθαμε για το θάνατο του Αλέκου, και εγώ και η Έλλη πιστέψαμε ότι είναι αυτοκτονία. Από τύψεις για το θάνατο του πατέρα του. Μία νύχτα βρήκα μια χάντρα από το κομπολόι του στο σπίτι του Ρομπέρτο. Στην αρχή το αρνήθηκε. Τον πίεσα και μου ομολόγησε πως ο Αλέκος είχε περάσει από το σπίτι του εκείνο το βράδυ. Με καθησύχασε και τον πίστεψα. Μέσα μου όμως κάτι μέτρωγε. Όσο το ψάχνα, τόσο γεννιόντουσαν μέσα μου ερωτηματικά. Κάποια στιγμή αποφάσισα να ξεκαθαρίσω. Πήγα στο σπίτι του αποφασισμένη. Το όπλο που είχε στο κομοδίνο σου πού είναι? Ποιο όπλο? Είχες ένα όπλο στο κομοδίνο σου. Το έχω δει πολλές φορές. Προχθές που κοίταξε δεν ήταν. Ψάχνεις τα πράγματά μου? Πού είναι το όπλο? Δείξ' το μου. Δεν το έχω πια. Το έχασα. Δεν το έχεις ή το έδωσες στον Αλέκο? Μη μου λες ψέματα, Ρομπέρτο. Είσαι τρελή. Τι είναι αυτά που λες? Με υποπτεύεσαι? Πού πας? Στην αστυνομία. Να τα πω όλα. Και για τη χάντρα που βρήκα και για το όπλο που εξαφανίστηκε. Τρελάθηκες? Αν είναι έτσι όπως τα λες, δεν έχεις να φοβηθείς τίποτα. Άσε με, δεν σου έχω πια καμία εμπιστοσύνη. Μαρία, σ' αγαπώ. Για σένα έκανα ό,τι έκανα. Για μας. Η ζωή του Αλέκου είχε καταστραφεί. Ήθελε να πεθάνει. Μου το ζήτησε, με παρακάλεσε. Κάψε, δεν θέλω να σ' ακούω. Νομίζεις ότι για μένα ήταν εύκολο? Μια τρέλα ήταν όλο αυτό, Μαρία. Μια τρέλα, ένας παραλογισμός. Όλη εκείνη η νύχτα, ένας παραλογισμός. Άσε με. Θα στα πω όλα. Άκουσε μόνη σου και κρίνε. Μόνο σε παρακαλώ, άκουσε με. Σας ομολόγησε πως τον σκότωσε? Ναι. Σας είπε τι ακριβώς έγινε εκείνο το βράδυ? Ναι, μου είπε ότι ο Αλέκος γύρω στο ξημέρωμα πέρασε από το σπίτι του. Ψάχνω τη Μαρία, είναι εδώ? Όχι, τι έχεις? Τι τη θες τη Μαρία? Αλέκο, τι συμβαίνει? Δεν φαίνεσαι καλά. Ο πατέρας μου πέθανε. Περίμενε. Πώς πέθανε, τι έγινε? Αυτό που δεν έπρεπε να γίνει. Έλα, πέρασε μέσα. Έλα, έλα. Κάθισε.
Θα μείνεις εκεί. Μόνος σου να σκεφτείς και να ηρεμήσεις. Είναι το εξοχικό ενός φίλου. Λείπει στην Ιταλία. Κανείς δεν θα σε ενοχλήσει. Μόνο που πρέπει να περάσουμε από κάπου να πάρω τα κλειδιά. Σε μισή ωρίτσα θα είμαστε εκεί. Πάω να πάρω τα κλειδιά και έρχομαι. Είναι εδώ. Η οικοδομή είναι του φίλου που σου έλεγα. Έχει αφήσει εδώ τα κλειδιά. Περίμενε. Δεν θα αργήσω. Μια στιγμή θα κάνω. Αλέκο! Έχει ένα φακό στο ντουλαπάκι μπροστά σου. Μου το φέρνεις, σε παρακαλώ, δεν βλέπω τίποτα. Ρομπέρτο. Ρομπέρτο. Τι κάνεις? Μου είπε ότι το έκανε γιατί τον λυπήθηκε. Γιατί του το ζήτησε. Ότι το έκανε για μας. Για να ανοίξει ο δρόμος. Να ζήσουμε αυτά που ονειρευόμαστε. Δεν καταλάβαινα, δεν μπορούσα να ακούσω. Αν είχα την ψυχραιμία και ερχόμουν κατευθείαν σε εσάς, ίσως να είχαμε προλάβει αυτά που έγιναν. Ήρθατε εδώ. Ναι. Το μόνο που μπορούσα να σκεφτώ εκείνη τη στιγμή ήταν η αδελφή μου. Είχα τρομοκρατηθεί και ήρθα κατευθείαν εδώ. Έλλη, ο Ρομπέρτο τον σκότωσε. Μου το είπε, αυτός τον σκότωσε. Αυτός τον σκότωσε, Έλλη. Όχι. Δεν ήξερα τι να κάνω. Είχα σοκαριστεί. Δεν κλαίω πια. Έκανα αυτό που έπρεπε. Δεν θα κλάψω πια. Η Μαρία μου λέει να μην μιλάω. Να μην το πω σε κανέναν. Εγώ όμως θέλω να το μάθουν όλοι. Σκότωσε τον Αλέκο. Γι' αυτό το έκανα. Αυτό δεν έπρεπε να κάνω. Εσείς σκοτώσατε το φίλο της αδερφής σας? Δεν είναι φίλος της. Πες, Μαρία. Είναι ένας δολοφόνος. Όταν μου το είπε η Μαρία, δεν θυμάμαι τι έγινε. Κοιμόμουν και ξαφνικά ξύπνησα. Νύχτα.
Έλλη, τι τρέχει τέτοια ώρα? Έλλη, τι σου συμβαίνει? Έλα, πέρασε. Κάθισε. Τι σου συμβαίνει? Να σου βάλω ένα ποτό. Κάτι. Has betrayed me once again. I accept some things will never change. My agony. It's left me with a chemical dependency for sanity. Ήρθε ο γιατρός. Yes, I am falling. How much longer till I hit the ground? I can't tell you why I'm breaking down. Do you wonder why I prefer to be alone? Have I really lost control? Κυρία Μαριέτα, πρέπει να πηγαίνω κι εγώ. Τι θα κάνεις, αστυνόμε? Λέω να πάω να πιω ένα καφέ με ένα φίλο μας. Με ένα κοινό μας φίλο. Καλημέρα. Καλημέρα. I'm coming to an end. Realize what I could have been. I can't sleep, so I take a breath and hide behind my bravest mask. I admit I've lost control. Lost control. Μην με αφήσετε μόνη μου, θα με σκοτώσει. Κυρία μου, σας παρακαλώ. Ξέρω τι σας λέω, θα με σκοτώσει. Τα μεσάνυχτα θα το κάνει. Μη φοβάστε. Ο άντρας σας φαίνεται ότι σας αγαπάει. Είμαι σίγουρη για αυτό που σας λέω. Μην με αφήσετε, σας παρακαλώ. Θα όσα σας απόψε. Είστε μόνοι μου, λυπείτε, καταλάβετε με. Πού την έχετε πάνω? Κυρία Σοκράτη μου, τι κακό είναι αυτό που μας πείτε. Μην ανέβετε πάνω καλύτερα, το θέμα είναι σου περισσότερο. Αφήστε με να δω τη γυναίκα μου. Καλώς ήρθατε.
Πώς ήταν το ταξίδι σας? Περιπετειώδες. Πέρασα μια νύχτα στο Θεσσαλικό κάμπο ως κινηματογραφική ταινία του Ιωάννη Κάρπεντερ. Δεν αντέχω άλλο, αγάπη μου. Δεν αντέχω. Πρέπει να κάνεις υπομονή. Θα βρούμε μια ευκαιρία. Σαν τα άλλο δικό μου, μόνο δικό μου. Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να μην κινήσουμε υποψίες. Από τότε που έχασε το παιδί της, τα νεύρα της είχαν πειραχτεί. Είχε συνέχεια αιμονές. Φοβόταν. Τον άντρα της. Τα κλονισμένα νεύρα της τον διευκόλυναν να της επιβάλλεται. Η Άννα σας είχε πει ότι ήθελε διαζύγιο και μετά το θάνατο του παιδιού. Ναι, και δεν ήμουν αντίθετος σε αυτό.